Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα θα φτιάχνουμε κάστρα. Ναι. Τι είναι, ας ξεκινήσουμε. Με κόβληστο. Σύλλο. Η ομάδα αποτελείται από 85 επαγγελματίες 15 διαφορετικών εθνοτήτων. Για αρχή το δίκτυο θα εκπέμπει στα αγγλικά, τα γαλλικά και τα σουαχίλι, ενώ στη συνέχεια θα προσθεθούν και άλλες γλώσσες. Οι συνάδελφοι στην έδρα των εγκαταστάσεων στο Κογκό εργάζονται πυρετοδός, ώστε όλα να είναι στην εντέλεια με στόχο να πρωτοπορήσει στα τηλεοπτικά δεδομένα της Υπήρου. Το πρόσφατο ρήγμα στις διπλωματικές σχέσεις Ιράν και Σαουδικής Αραβίας μετά την εκτέλεση ενός εξέχοντος Σιήτη κληρικού από τις αρχές της Σαουδικής Αραβίας μπορεί να δημιουργήσει σοβαρές επιπτώσεις όχι μόνο για τους εξτρεμιστές Σουνίτες της Σαουδικής Αραβίας αλλά και για ολόκληρη την περιοχή. Όχι. Μπορείτε να λέω. Είχε να πεις και πολύ. Οι σχέσεις Ιράν-Σαουδικής Αραβίας κλειδονίστηκαν βαθαίνοντας τη διαίρεση στον μουσουλμανικό κόσμο και απειλώντας με περαιτέρω αποσταθεροποίηση στην ευρύτερη περιοχή. Οι Σιήτες αποτελούν περίπου το 10% των μουσουλμάνων. Προπύργιο του Σιητικού Ισλάμ είναι το Ιράν, ενώ οι Σιήτες αποτελούν πλειοψηφία σε Ιράκ και Μπαχρέιν. Μεγάλες Σιητικές κοινότητες υπάρχουν σε Κουβέιτ, Ιεμένη, Λίβανο και Κατάρ. Ο Νίμρ υπήρξε σφοδρός πολέμιος αραβικής βασιλικής οικογένειας και υπερασπιστής των δικαιωμάτων των Σιητών στη χώρα. Η εκτέλεση του θεωρείται μήνυμα απέναντι στη στρατηγική του Ιράν να επεκτείνει την επιρροή του. Όπως η Τεχεράνη ηγείται των απανταχών Σιητών, η Σαουδική Αραβία αποτελεί τη δύναμη με την μεγαλύτερη επιρροή στον Σουννιτικό κόσμο. Οι Σουννίτες κυριαρχούν σε Αίγυπτο, Ιορδανία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Ιεμένη, Συρία αλλά και Κατάρ. Παράλληλα, το Ριάντ αποτελεί το στενότερο σύμμαχο των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή, εξασφαλίζοντας διπλωματική στήριξη και σημαντική στρατιωτική βοήθεια. Το 2015, ωστόσο, σημαδεύτηκε από μια σημαντική αλλαγή συσχετισμών. Η συμφωνία για το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν που προώθησε η Ουάσιγκτον οδηγεί σε άρση των οικονομικών κυρώσεων σε βάρος της Τεχεράνης. Η Σαουδική Αραβία φοβάται ότι το Ιράν σκοπεύει να χρησιμοποιήσει πόρους που θα απελευθερωθούν για να αυξήσει την επιρροή του στη Μέση Ανατολή, κάτι που ήδη κάνει, στηρίζοντας ανοιχτά το καθεστώς Άσαντ στη Συρία. Ο πόλεμος για την προσώπων μεταξύ Ιράν και Σαουδικής Αραβίας μένεται και στην Ιεμένη. Η Σαουδική Αραβία γίνεται συμμαχία σουννιτικών χωρών, των Σιητών αντατών Χούτι, οι οποίοι κατέλαβαν την πρωτεύουσα Σαναά και εκδίωξαν νόμιμη κυβέρνηση της χώρας. Στο μέτωπο της Συρίας, η Σαουδική Αραβία κατηγορείται ότι εξοπλίζει κρυφά τους τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους. Στους περίπλοκους γεωπολιτικούς συσχετισμούς, η εκτέλεση του Σιήτη κληρικού έρχεται να πυροδοτήσει μια νέα Θα κάνω αυτό με το κάστρο. Και ξεκινώ λίγο. Με τον Αχμάτ Σαλαμαντιάν, ο εξωτερικών του Ιράν. Κύριε Σαλαμαντιάν, η κατάσταση έχει ξεφύγει. Θεωρείτε ότι η Σαουδική Αραβία για την ελέγξουν? شما فکر میکنید که دو طرف ایران و عربستان قادر به کنترل اوضاع هستند؟ Τα προβλήματα μεταξύ του Ιράν και της Σαουδικής Αραβίας στην περιοχή έχουν συσσωρευτεί σε τέτοιο βαθμό που η κατάσταση μοιάζει με αυτή που είχε διαμορφωθεί πριν άλλους πολέμους του 20ου αιώνα, όπως ο Πρώτος Παγκόσμιος. Οι παίκτες μοιάζουν να προχωρούν με κλειστά τα μάτια προς μια κρίση που θα μπορούσε να τεθεί εκτός ελέγχου. Μικρό συμβάν, όπως είναι μια εκτέλεση ή μια δολοφονία, θα μπορούσε να οδηγήσει σε έναν μη αναστρέψιμο πόλεμο μεταξύ των δύο πλευρών. Τι έχουν να περιμένουν οι δύο πλευρές? Για μια κρίση που σχετίζεται με την ηγεμονία στην περιοχή, την ίδια ώρα που τα έθνη βρίσκονται σε μεγάλη κρίση λόγω της κρίση. Σε αυτή την κατάσταση, απολυταρχικές κυβερνήσεις και δικτατορίες τίθενται υπό αμφισβήτηση. Και νομίζω μπορεί να... Η κρίση μεταξύ του Ιράν και της Σαουδικής Αραβίας Θέλω μέχρι τη Συρία και την Ιεμένη και από το Λίβανο μέχρι το Μπαχρέιν
βοηθήσω λόγω έχουμε αυτούς μου καταλαβαίνει. Θέλω να σας το βίντεο να γίνει σειρά. Μπορεί να κάνει το βίντεο. Ποιος μπορεί να είναι ο αντίκτυπος της έντασης των σχέσεων μεταξύ του Ιράν και της Σαουδικής Αραβίας στη Συριακή κρίση? Αν δεν καταλαγιάσει η ένταση, η επόμενη διάσκεψη για τη Συριακή κρίση και η εξέβρεση ενός χρονοδιαγράμματος για ψήφισμα θα πρέπει να θεωρούνται αβέβαιες. Χωρίς την ελάχιστη συμφωνία μεταξύ Ιράν και Σαουδικής Αραβίας, δεν υπάρχει τρόπος να βγούμε από τη Συριακή κρίση, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα αντιμετώπισης του Ισλαμικού κράτους, δεν υπάρχει λύση στη σύγκρουση στην Ιεμένη και δεν υπάρχει και πιθανότητα αντιμετώπισης συγκρούσεων σε άλλα μέρη της περιοχής. Ούτε θα υπάρξει η δυνατότητα για το σχηματισμό κυβέρνησης στο Λιβάνο. Σήμερα η ασφάλεια στη Μέση Ανατολή δεν περιορίζεται στα σύνορά της. Η ασφάλεια της Ευρώπης και η ασφάλεια των ΗΠΑ και η ασφάλεια πολλών άλλων χωρών στον κόσμο σχέση στη Μέση Ανατολή. Το ερώτημα αν η Σαουδική Αραβία πυροβολά τον εαυτό της στο πόδι ή αν καθιστά τον εαυτό της ηθική δύναμη στη Μέση Ανατολή. Η Λοράντς Αλεξάνδροβιτς μίλησε με τον Ζή και Πέλ, που είναι καθηγητής στο Παρίσι. Ζή και του σύγχρονου αραβικού κόσμου. Διαφωτίστε μας για την κρίση μεταξύ Σαουδικής Αραβίας και Ιράν. Και ναι, δεν θέλω να έχω μιλήσει εδώ και σε 3 λεπτάκια. Και ναι, γιατί χτίζω και το χτίζω εγώ δεν μιλάω. Οι ισορροπίες είναι λεπτές, καθώς το εσωτερικό είναι υποχρεωμένοι να πολεμήσουν τον σουνιτικό εξτρεμισμό που χρηματοδοτείται από Σαουδάραβες επιχειρηματίες, τους ίδιους που χρηματοδοτούν την κράτος των τζιχαντιστών, οι οποίοι σήμερα στρέφονται εναντίον τους. Και ναι, κάποια 20 λεπτά θα σταματήσω το βίντεο. Μην πω όσο έχουμε φτιάξει. Το βαρέλι, δημιουργώντας ένα τεράστιο έλλειμμα στον προϋπολογισμό της Σαουδικής Αραβίας. Κάτι βεβαίως που δημιουργεί αναταραχή, ιδιαίτερα μεταξύ των Σαουδαράβων, που δεν τους επιτράπει να έχουν λόγο στη διαδοχή της εξουσίας του Βασιλείου, που ολοκληρώθηκε πρόσφατα. Μήπως το ζήτημα με το πετρέλαιο τελικά επηρεάσει την... Θα κατεβάσω το πρόγραμμα και τα edit του βίντεο μου. Να το κάνω edit. Το πρόβλημα είναι ότι οι ίδιοι Σαουδάραβες είναι αυτοί που προκάλεσαν την πτώση των τιμών, αυξάνοντας την παραγωγή. Γιατί θέλουν να υποχωρήσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Και μπορεί και να μην ξέρω να κάνω edit, αλλά θα προσπαθήσω. Για τη Σαουδαραβική πρωτοκαθεδρία. Αν οι τιμές παραμείνουν τόσο χαμηλές, τότε η αμερικανή παραγωγή ιστολιτικού πετρελαίου δεν θα είναι ανταγωνιστική και οι Σαουδάραβες θα παραμείνουν ηγεμονική δύναμη στην αγορά. Το πρόβλημα είναι ότι θα προηγηθεί μια περίοδος αρκετών μηνών ή και ετών πριν η στρατηγική αποδώσει καρπούς. Στο μεταξύ, το Βασίλειο μπορεί να αντιμετωπίσει οικονομικές δυσκολίες, πολιτική και κοινωνική αναταραχή. Γνωρίζουμε ότι οι δύο περιφερειακές δυνάμεις ανταγωνίζονται έμεσα στη Συρία και η Ιεμένη. Περιμένετε να υπάρχουν συνέπειες σε αυτά τα δύο μέτωπα? Κάνω. Πού είσαι? Εντάξει, με δύο, να με βρήκες κι εσείς. Λοιπόν, πώς να αλλιώσουμε.